Συνάντηση με το Προεδρείο της, με συγχωρείτε, έχω κάνει λάθος, κατά τη σημερινή τρίτη και προτελευταία ημέρα της επίσκεψής της στην Ελλάδα, η Επίτροπος Περιφερειακής Ανάπτυξης Κορίνα Κρέτσου περιοδεύει στην Αιτωλακαρνανία και τη Θεσσαλία. Η κυρία Κρέτσου, η οποία ανακοίνωσε τη συγκρότηση κοινής ομάδας εργασίας με τις ελληνικές αρχές για την καλύτερη απορρόφηση των κονδυλίων χθες, συναντήθηκε με τους περιφερειάρχες στο Προεδρείο της Ειδικής Μόνιμης Επιτροπής Περιφερειών της Βουλής των Ελλήνων και επισκέφθηκε έργα που έχει συγχρηματοδοτήσει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Η επίσκεψη της κυρίας Κρέτσου ολοκληρώνεται αύριο με περιοδεία στη στερεά Ελλάδα. Κατά την πρώτη σύσκεψη της χθεσινής δεύτερης ημέρας της στην Αθήνα, η κυρία Κρέτσου ενημερώθηκε από τους 13 περιφερειάρχες, παρουσία του Υπουργού Οικονομίας, Υποδομών, Ναυτιλίας και Τουρισμού Γιώργου Σταθάκη, για την πορεία του ΕΣΠΑ 2007-2013, που ολοκληρώνεται φέτος, την έναρξη της νέας προγραμματικής περίοδου 2014-2020 και συζήτησε μαζί τους επιθεμάτων περιφερειακής πολιτικής και ανάπτυξης. Οι περιφερειάρχες ζήτησαν να αρχίσει το ταχύτερο δυνατό το πρόγραμμα 2014-2020, επισημαίνοντας ότι τα κονδύλια των Ευρωπαϊκών Διαρθρωτικών και Επενδυτικών Ταμείων είναι εξαιρετικά σημαντικά, καθώς ενισχύουν την τοπική οικονομία και δημιουργούν νέες θέσεις απασχόλησης. Σε δήλωσή της μετά τη συνάντηση, η κυρία Κρέτσου μίλησε για τους πόρους που θα κατευθυνθούν προς τη χώρα μας αφού ολοκληρωθεί η υλοποίηση της προηγούμενης προγραμματικής περίοδου. Κύρια μου φροντίδα είναι η προγραμματική περίοδος 2007-2013 να ολοκληρωθεί με τους καλύτερους όρους και να εγκαινιάσουμε τη νέα περίοδο με υψηλής ποιότητας έργα. Για τα επόμενα 7 χρόνια έχουμε αποφασίσει να επενδύσουμε πάνω από 20 δισεκατομμύρια ευρώ στις περιφέρειες της Ελλάδας. Νομίζω πως αυτά τα προγράμματα θα συμβάλλουν στη βελτίωση της ζωής των Ελλήνων. Τη συνάντηση με τους περιφερειάρχες διαδέχτηκε αυτή με το Προεδρείο της Ειδικής Μόνιμης Επιτροπής Περιφερειών της Βουλής των Ελλήνων, που αποτελείται από τον Πρόεδρό της Δημήτρη Γάκη, τον Αντιπρόεδρο Γιάννη Κεφαλογιάννη και τη Γραμματέα Σταυρούλα Αντωνάκου. Πάρα πολλά χρήσιμα συμπεράσματα, τα οποία εμείς σαν Επιτροπή Περιφερειών, πέρα από την εκτελεστική εξουσία, δηλαδή την κυβέρνηση, τον Πρωθυπουργό και τον κύριο Σταθάκη, τον Υπουργό Ανάπτυξης, έχουμε έναν άλλο ρόλο να μεταφέρουμε αυτόν τον προβληματισμό μέσα από το Κοινοβούλιο στους καθήλυνα αρμόδιους φορείς, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για την απορρόφηση αυτών των κονδυλίων. Επομένως, η κινητοποίηση δεν φτάνει να γίνει μόνο σε κεντρικό επίπεδο, πρέπει να μεταφερθεί, και αυτό θα κάνουμε, να μεταφερθεί στις περιφέρειες και στους Δήμους. Νομίζω ότι αυτό το ρόλο ήμασταν αποφασισμένοι από την αρχή στην Επιτροπή να το παίξουμε, δηλαδή ο στόχος μας ήταν να ενεργοποιήσουμε τις τοπικές κοινωνίες μέσω του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Νομίζω ότι το πετύχαμε αυτό. Φαίνεται ότι μπορούμε να προωθήσουμε την ιδιαιτερότητα της χώρας. Καταθέσαμε στην κυρία Επίτροπο ότι δεν έχουμε περιθώριο για απώλεια πόρων, ούτε 1 ευρώ, και ότι καταλαβαίνουμε την ευθύνη μας να αρχίσουμε να τρέχουμε για να τα προλάβουμε όλα αυτά, ζητώντας βέβαια και τη δικιά τους και τη δικιά της ευελιξία πάνω στον προγραμματισμό που μέχρι τώρα έχει οργανώσει. Ίσως η πιο σημαντική εξέλιξη της επίσκεψης της κυρίας Κρέτσου ήταν η ανακοίνωση χθες της συγκρότησης κοινής ομάδας εργασίας Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ελληνικών Αρχών, προκειμένου μέσω της ενίσχυσης του διαχειριστικού σκέλους να εξευρεθούν πιο αποτελεσματικοί τρόποι απορρόφησης των λιμναζόντων κονδυλίων της προηγούμενης περίοδου. Η πρωτοβουλία αυτή απορρέει από τη σχετική απόφαση της ομάδας εργασίας υψηλού επίπεδου, με επικεφαλή στον Αντιπρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Βάλντις Ντομπρόφσκης, με τη σύμφωνη γνώμη του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ζαν-Κλοντ Γιούνκερ και του Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα. Αυτή η ομάδα εργασίας θα κοιτάξει και την προηγούμενη περίοδο, όπου υπήρχαν άλλα κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τα οποία δεν έχουν απορροφηθεί 100%. Αυτά τα χρήματα είναι πολύ σημαντικά, ιδιαίτερα αυτή την περίοδο που η χώρα μας έχει μεγάλο πρόβλημα ρευστότητας. Συνεπώς, η ομάδα εργασίας αυτή, η κοινή Ελλάδας-Ευρωπαϊκής Επιτροπής, θα εστιαστεί τόσο στο παρελθόν, ούτως ώστε να απορροφήσει η Ελλάδα όλα τα ευρωπαϊκά κονδύλια, αλλά επίσης να προετοιμάσει και το έδαφος για την απορρόφηση των νέων ευρωπαϊκών κονδυλίων. Η Ελλάδα πρέπει να χρησιμοποιήσει τα κονδύλια της προηγούμενης περίοδου 2007-2013 μέχρι τέλος αυτού του χρόνου. Υπάρχει μεγάλη απορρόφηση ήδη, αλλά απομένουν αρκετά εκατομμύρια, και ιδιαίτερα σε αυτή την περίοδο που δεν υπάρχει ρευστότητα στην Ελλάδα είναι πολύ σημαντικό, διότι επιπλέον αυτό θα φέρει δουλειές, θα φέρει απασχόληση. Η Επίτροπος Κρέτσου, που νωρίς χθες το απόγευμα αναχώρησε από την Αθήνα, επισκέφθηκε έργα που κατασκευάστηκαν με τη συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μουσείο Ακρόπολης, μετρό, οφθαλμιατρίο.
το οποίο και χαρακτήρισε ιδιαίτερα σημαντικό για τους πολίτες της πρωτεύουσας. Είναι το παλαιότερο στην Ελλάδα και νομίζω στην Ευρώπη. Εξυγχρονίστηκε με ευρωπαϊκούς πόρους ύψους 7 εκατομμυρίων ευρώ. Αποδεικνύει ότι τα ευρωπαϊκά κονδύλια αξιοποιούνται προς όφελος των πολιτών.